Σταύρος Διακοσάρη. Το 7. Number 36. Καλύτερα από εδώ. Πιο κοντά βλέπεις. Αποτελέσματα στο αγώνισμα 50 μέτρα πρόστιο Παμπέδων Β. Πρώτος Ασπρογάλης Αρκάδιος, ΣΕΡΕΣ 2005, 32-26. Η επίδοση αποτελεί πανελλήνιο ρεκόρ Παμπέδων Β. Δεύτερος Τόμογλου Σάββας, Ναυτίκος Ματίας 34-29. Τρίτος Μαρουσαρίλης Ηλμιλιανός, Ποσειδώνας Ηλυσίων 34-63. Αποτελέσματα στο αγώνισμα 50 μέτρα πρόστιο Παμπέδων Α. Πρώτος Καρανιάς Πυρίδων, Ναυτίλος Αττικής 31-65. Δεύτερος Καρανάτσιος Τηλενός, Κοζάνης 31-97. Τρίτος Παύλου Παναγιώτης, Ναυτικός Όμιλος Λάρισσας 32-94. Αποτελέσματα στο αγώνισμα 50 μέτρα πρόστιο Παγκορασίδων Β. Πρώτη Παυλοπούλου Νικολέτα Οκεανός 34-27. Δεύτερη Πετράκη Χρυσή, Ναυτικός Όμιλος Χανίων 35-71. Τρίτη Γούλιο Βαΐα Κοζάνης 36-54. Τρίτη κατηγορία Παγκορασίδων Α. Πρώτη Παυλοπούλου Γεωργία, Ποσειδώνας Ηλυσίων 34-99. Δεύτερη Νάσιου, Αργοναύτης Ηρακλείου 35-01. Τρίτη Κοντογιώργου Ελένη, η Ροή 35-20. Παρακαλούνται οι αθλήτες και οι αθλητές να έρθουν στον χώρο των απονομών. Η απονομή θα γίνει κατά τη διάρκεια του αγωνιζόντος 200 μέτρα ελεύθερο. Για την απονομή καλείται ο κύριος Λαουδάς, μέλος του Διοικητικού Συμβουλίου της Πολεμική Ομοσπονδίας Ελλάδος.